Λεβαδιακός Λάρισα 1-1, ΠΑΟΚ Απόλλωνας Καλαμαριάς 1-1, Ολυμπιακός Παναθηναϊκός 1-1, το σκορ της ημέρας το 1-1 που παρουσιάστηκε σε 4 παιχνίδια, Ηρακλής Άρης 1-0, Απόλλωνας Αθηνών Εθνικός 4-0. Η ΑΕΚ, όπως είπαμε, είναι πρώτη σε βαθμολογία με 32 βαθμούς, ο Ολυμπιακός ακολουθεί με 31, έχουν αποσπαστεί από τον Ηρακλή που ακολουθεί με 28, τον ΠΑΟΚ με 27. Πιο κάτω έχουμε τη Λάρισα, τον Παναθηναϊκό και τον Όφη με 25. Στη συνέχεια είναι ο Άρης με 24, ο Πανιώνιος με 21, η Δόξα Δράμας με 20, ο Λεβαδιακός με 19, ο Ολυμπιακός Βόλου 18, Διαγόρας 16 και στις τρεις θέσεις που οδηγούν στη δεύτερη εθνική κατηγορία παραμένουν ο Απόλλωνας Αθηνών με 15 βαθμούς, ο Εθνικός με 14, πιο δύσκολη τώρα η θέση του, και ο Απόλλωνας Καλαμαριάς σταθερά τελευταίος με 12 βαθμούς. Στους σκόρες ο Μπόντα μεγάλος, αλλά δεν μπόρεσε να κερδίσει τη Λάρισα, η οποία έπαιξε αμυντικά. Ας δούμε τι έγινε στο παιχνίδι αυτό σε περιγραφή του Γιώργου Γκάτση. Κολλιέρα το 1-2, Λεμονί και Καβαλιέρη, μπαλιά για τον Κάβρα μες στην περιοχή, πλασάρι, ο Μάτισεν σε κενή εστία και το 1-0 για τον Λεβαδιακό, μια πολύ ωραία προσπάθεια των παικτών του Λεβαδιακού, καταλήγει στο πρώτο γκολ, 1-0 από τον Μάτισεν στο 14. Κυριλίδης για τον Μπάραν, αυτός αμέσως για τον Αθανασίου, ο Αθανασίου σηκώνει την μπάλα, Μαρτινέος Μπάραν σε θέση βολής, είναι ο Καραπιάλη σε πολύ καλή θέση, θέλει την μπάλα πάνω από το δοκάρι για τον Αρβανίτη. Αρμόδωρος για τον Κασάπη, δεν υπάρχει offside. Φεύγει μπροστά ο Κασάπης, τώρα έρχεται κοντά του Παπαντονιού. Ο Κασάπης κάνει τη σιρτή παλιά και από σε κενή εστία ο Κάβουρας χάνει μια μοναδική ευκαιρία σε κενή εστία να γράψει το 2-0. 76 λεπτό Λεβαδιακός Λάρισα 1-0. Οι φιλοξενούμενοι έχουν κερδίσει ένα φάουλ σε καλή θέση στην περιοχή. Δυνατά και είναι η ισοφάριση, είναι το 1-1. Από το φάουλ αυτό, απευθείας φάουλ που κέρδισε η Λάρισα στα 74, είναι ο Βουτηρίτσας που σημειώνει την ισοφάριση. Λεβαδιακός Λάρισα 1-1. Τι πάει μπάλα πάνω στο Μιτσιμπόνα. Και η γρήγορη αντεπίθεση τώρα για την Λάρισα είναι ο Καραπιάλης που περνάει την μπάλα. Έχει βγει ο Αρβανίτης, διώχνει με τα πόδια.